άσε το συμπλέκτη 5 πόντους και λύσε το χειρόφρενο. Μπράβο, μπράβο, τέλεια, είσαι αρχηγός, περιμένεις. Άκη, έρχεται πάνω. Ακέλα, Μπορώ να το καταλάβω αυτό το αμάξι, φίλε. Αυτό είναι Αυτό τώρα γιατί γίνεται, ρε? γιατί δεν έχεις αργά διαφορικά. Okay. Όχι, γι' αυτό. Το ηλεκτρικό γκάζ, γιατί προσπαθώ να παίξουμε συμπλέκτη γκάζ να το δώσω λιγάκι. Στο ηλεκτρικό γκάζ. Ναι, δεν το κόβει, το κόβει. Αυτός είναι ένας έξυπνος τρόπος να μπερδέψεις το ηλεκτρικό γκάζι. Τον μπερδεύεις. Με χειρόφρενο, αφήνεις το συμπλέκτη 5 πόντους Ναι. και γκάζι. Τον μπερδεύεις. Του έχεις πάρει τα μπόσκα που λέμε. Τα ηλεκτρονικά μπόσκα. Όχι τα. Πώς το λέμε. Έτσι. Ναι, αυτό. Δεν υπάρχει πόσκο, αλλά δεν Είναι ένας το ξεγελά. έξυπνος τρόπος να το ξεγελάσεις. Ναι, Χειρόφρενο, αφήνεις 5 πόντους συμπλέκτη, γκάζι. Κρακ, δεν προλαβαίνει να στο κόψει. Ναι, και παίρνει προλαβαίνει. εντολή απευθείας και δεν Είναι είναι. θέμα οχήματος όμως. Δεν είναι θέμα οδηγού. Απλά ξέρεις ότι το αυτοκίνητο σε αυτές τις περιπτώσεις έτσι θα βγαίνεις. Ναι. Εντάξει. Ναι. Ξέρεις μόνο εσύ. Θα εξοικειωθούμε Ωραία, τώρα. εκεί. ούτως ή άλλως. Όχι. Μια χαρά. Σάβα, είσαι οκ. Το πλέκο ήταν εδένο. Ναι, όχι κουβαριά. Θέλω μια φωτογραφία απλά.